Ευρώπη και βλέπουμε εκεί ότι στην τραπεζούτα. Και νησιωτική Ελλάδα. Ακριβώς. Όπως ο χορός Μητερίτσα. Ακριβώς. Επομένως βλέπουμε εκεί πέρα ότι υπάρχει πολύ ελεύθερο ήθος και πνεύμα στους χορούς. Αν περάσουμε πιο κάτω, Ματζούκα, θα δούμε ότι εκεί οι χοροί είναι πιο κοντά ο ένας με τον άλλον οι χορευτές. Το ύφος των χορών είναι πιο συναισθαλμένο, πιο κατατονικό. Και αν περάσουμε σε αντιδιαστολή στο Κάρς από Ανατολάς και στην Πάφα στην άλλη περίπτωση, που είμαστε σχεδόν Κωνσταντινούπολη θα λέγαμε, εκεί πέρα πια οι χοροί είναι πάρα πολύ ελεύθεροι, με ανοιχτά τα χέρια όπως βλέπουμε και στα νησιά, όπως και στην Ήπειρο. Έτσι. Χορεύουν οι χορευτές μακριά ο ένας από τον άλλον, ανοιχτός κύκλος και βλέπουμε ότι και τα όργανα είναι εντελώς διαφοροποιημένα σε σχέση με το κεμετζέ. Και αυτό το οποίο έχει καθιερωθεί στη συνείδηση των ποντίων και των ποντίων αλλά και των μη ποντίων είναι ότι ο κεμετζές αντιπροσωπεύει όλο τον πόντο. Αυτό είναι μια λαθεμένη αντίληψη. Βέβαια, στην οποία την έχουμε επισημάνει πολλές φορές και μέσα από αυτή την εκπομπή, αλλά και εν πάση περιπτώσει και από άλλες ευκαιρίες που μας έχουν δοθεί, έτσι, ότι ο κεμετζές δεν είναι το κατεξοχήν ή εν πάση περιπτώσει το μοναδικό όργανο που μπορεί κανείς. Haide pamse meteras promenon ti shekobon. Haide pamse meteras promenon ti shekobon. Haide pamse meteras promenon ti shekobon.
στο πορτοράζε σε απαλού χωρίο και νέο είμαι να στο σεραλάρε σε απαλού χωρίο. Το κρεβάτο που με φιερώνε λαϊτάδαν ολίγαν και το κρεβάτο που με φιερώνε λαϊτάδαν ολίγαν. Του έξερουν τα λομάτα των επέργων αφορμές και του έξερουν τα λομάτα των